Έτσι ξεκινήσαμε, παιδιά, αυτό το μεγάλο αγώνα. Μα ήταν άμεσος αυτός ο πόλεμος. Αυτό ήταν πολύ περισσότερο και με καλύτερο όπλο. Πώς μπόρεσατε να πιστέψετε ότι θα νικήσουμε? Θα μάθεις την ιστορία, παιδί μου, ότι κάπου 400 σπαρτιάτες σήκωσαν το ανάστημά τους εναντίον χιλιάδων περισσότερων. Όχι, δεν πίστευαν να τους θα κερδίσουν. Αλλά δεν μπορούσαν να παραδώσουν αυτή την περήφανη χώρα στον εχθρό χωρίς να αγωνιστούν. Τούτος ο λαός δεν λογάριασε ποτέ νούμερα και πιθανότητες. Γιατί κοιτάς, πατέρα, συνεχώς το ρολόι σου. Κάναμε τόσα χιλιόμετρα για να φτάσουμε μέχρι εδώ. Βιάζει κιόλας να φύγουμε. Όχι, παιδί μου, σας έχω μια έκπληξη, δεν θα αργήσει. Πες μας, πατέρα, για τον πόλεμο. Θα σας πω εγώ, παιδιά, έχουμε και ντόπιους και έρισαν όλα τα γεγονότα από την αρχή. Στην αρχή, οι Ιταλοί οργανώθηκαν και ευνηδίασαν τους Έλληνες που δεν έχασαν το εθνικό τους. Πολέμησαν σε λεντάρια και έτσι δεν άρχισαν να έχουν τις πρώτες νίκες. Πήραμε το Πόγραδες, την Πρεμετή, το Αργυρόκαστρο. Δεν θα έχουμε λύση μετά από αυτό που έμαθαν οι Ιταλοί κοντρά. Πρέπει να έχουμε το νου μας. Ο εχθρός είναι ήρθος. Καθώς στήσεις εδώ. Θα πάμε μέχρι το ύψωμα να τα αναντεύω. Πήγαινε εσύ και σε λίγο θα έρθω να σε εγκαταστήσω. Δεν αντέχετε βλέπεις αυτό το βιώσιμο με το πληρό. Μια εβδομάδα είναι που είμαστε εδώ και δεν λέει να καταλαγιάσει ο καιρός. Νιώθω τα κόκαλά μου να πονούν. Και να ήταν μόνο αυτό. Έχουν 2 μέρες να μας στείλουν τρόφιμα και τα πυροβατικά μας τελειώνουν. Κουράγιο, αδέλφια. Και εμένα παγώνει το σώμα μου, μα την καρδιά μου ζεσταίνουν οι μεγάλες μας νίκες. Η κοριτσά είναι δική μας, η Πρεμετή, το Αργυρόκαστρο. Κάθε μέρα και μια πόλη. Δεν θα αργήσει ο Μουσολίνι να τα μαζέψει και να γυρίσει ταπεινωμένο σπίτι του. Σύση! Πώς αδελφέ μου, δεν σε βλέπω. Σκοτεινές κιόλας. Δόξα τω Θεώ, σεις. Τι έγινε, παιδιά? Θα πει ο Νικόλας, εγώ πάω στο φώτο. Τον βρήκαμε πεσμένο στον κρεμό. Ευτυχώς τον προστάτησε στο χιόνι. Πρέπει να έρθει κοντά του μέχρι την Εβδομάδα. Δεν μπόρεσε να μας δει. Πες μας, Σύση, τι έγινε? Τα μάτια μου τσίζουν τα μάτια. Ο Ιταλός, η λάμψη. Ας τον ερεμήσει. Τρέξε, Νικόλα, να φέρεις ενισχύσεις για μια νοσοκόμα. Θα μείνω εγώ μαζί του. Να προσέχετε κανένα, ίσως έχει βρει καμιά μάδα Ιταλών. Επάνω από το φημί και πήγουν οι θύσεις άμαξα. Πού τον βρήκες αυτόν? Έλεξες μην είναι καλή μαζί του. Μη φοβάσαι κανένα, είναι μόνος του. Τον βρήκα λίγο πιο πέρα από εκεί που βρήκαμε τον Τσίση. Κρυβόταν μέσα στο χιόνι. Φαίνεται αυτός τον ξέρει ο Μούβιδα. Πώς βρέθηκες εδώ? Ήμουνα με την μεραρχία μου, χθεσινή επίθεση. Στασπατήθηκα όμως και ένα τις μου. Έμεινα στο χιόνι όλο το βράδυ. Ο δικός μας τι σου έκανε. Γιατί δεν του πέταξε χειροβομβίδα. Δεν ήθελα να κάνω κακό. Μόλις είχα συνέλθει και άκουσα ένα θόρυβο. Έβγαλα τη χειροβομβίδα. Φοβήθηκα όταν να του φαντάσω να με σημαδεύει. Την πέταξα. Αλλά μακριά. Ήθελα μόνο να τον τρομάξω. Θες να μας πεις ότι θα τον πηδικές. Δεν είχα τίποτα μαζί του. Έχω γυναίκα και παιδιά. Θέλω μόνο να γυρίσω. Τότε γιατί ήρθες σε αυτόν τον πόλεμο αφού δεν έχεις τίποτα μαζί μας? Δεν μ' αρέσει ο πόλεμος. Έχω χτίσει περισσότερους πατριώτες μου. Συρθήκαμε όμως σε αυτόν τον παράλογο πόλεμο, γιατί ήμασταν αναγκασμένοι να τα ακούσουμε τον τελές του τρελού, του Μουσολίνη, και τον ακούσε κανένα. Θα έλεγε να τον λυπηθούμε, να τον πάρουμε μάλλον του. Πράγματι δεν ξέρω τι να κάνω μετά αυτόν. Δεν μου φαίνεται για πολεμιστής του τόσο ταλέπορος. Κανένα. Πες μου Ζήσα. Είναι αλήθεια πως μου έκανε μεγάλο κακό ο Ιταλός. Θα μπορούσε όντως να με σκοτώσει, αν πέταγε πάνω μου τη χειροκομίδα. Άστο να βρει τη μοίρα του. Ας τον δικάσει ο Θεός καλύτερα. Φύγε! Φύγε! Κράτησε, συγγνώμη. Μακάρι να μπορούσα να τα αποδώσω το καλό που μου κάνει σήμερα. Έχει πολλές εκπλήξεις αυτή η ζωή. Με τον τραυματισμό σας τι απέλυσε? Καλύτερα, παιδί μου, να στρατηγηθεί η μητέρα σου. Ήταν Χριστουγέννα του 40. Ήμασταν με γιαγιά στο σπίτι και βλέπαμε κάποιους και τους φαντάρους. Περιμέναμε να ακούσουμε τον ταχυδρόμο όπως κάθε μέρα, αλλά είχαμε μήνυμα από τον πατέρα. Όντως είχαμε νέα. Μας έγραφε και το περιστατικό με το Χρήση. Έλεγε πως ήταν καλά και μας λεγόταν σε ένα νοσοκομείο στη Θεσσαλονίκη. Την επόμενη μέρα πήγα στη Θεσσαλονίκη και εγώ, σαν το φιλότερο νοσοκόμο.
Καλά έχεις ζήσει, δεν πειράζει. Καλημέρα, Στέλνη μου. Καλημέρα, Κούτρε. Πώς είμαστε σήμερα? Καλά, Σήμερα μοιράστηκα πως ήμουν σε ένα κήπο, γεμάτο με κάθε λογική λουλούδια. Μάλιστα. Τι λουλούδια? Ήταν ένα πιο όμορφο το άλλο. Μέσα στο κήπο υπήρχε ένα λουλούδι που ξεχώρισε. Με τα χέρια. Πλησίασα, αλλά εμφανίστηκε ένα φίδι. Φίδι, είναι αυτά που λες εσύ. Και τυλίχθηκε γύρω από το χέρι μου. Και όταν πέριψα, εμφανίστηκε ένα μεγαλύτερο, πιο δυνατό. Έχασε συνέντευξη, όνειρο, ήταν χάρη. Δεν πειράζει. Βλέπεις, ο πόλεμος με έκανε να βλέπω μόνο στα όνειρά μου. Ξημερώνει, κραδιάζει, κι εγώ μέσα στο σκοτάδι. Μην ανησυχείς, Ζήση μου. Από ό,τι βλέπω, οι εξετάσεις σου είναι καλές. Και άκουε, έρχεται ένας φημισμένος γιατρός από την Αθήνα. Οφθαλμίατρος από τους καλύτερους λένε. Θα σε χειρίσει και θα βρεις το φως σου, Ζήση. Άσε τις πάλι εγώ και γιατρέ. Καμιά παρητόπια. Δεν πιστεύω. Ξέρω την κατάστασή μου. Αυτό που με μένει περισσότερο όμως είναι πως εγώ είμαι ξαπλωμένος εδώ πέρα. Ενώ η αδερφή μου δίνει την ψυχή της στο μέλλον. Άκουσες, αυτό μην το ξαναπείς. Τα αδέρφια σου είναι καλά, ξέρουν πως εσύ είσαι καλά εδώ πέρα και ξεκουράζεις. Αυτό τώρα. Το αυτό λέει το Γρηγόρη στο τελευταίο γράμμα που μου έγραψε. Γράμμα, διάβασε μου και εγώ τώρα. Κάτσε κάτω, Ζήση. Είπαμε θέλει ξεκούραση η κατάστασή σου από όλη. Άκουσες εσύ το γράμμα, θα συνδεμίσουν με λόγια του φίλου σου. Αγαπημένη μου Κατερίνα, γεια σου. Είμαστε χαρούμενοι που βρίσκεσαι κοντά στο φίλο μας το Ζήση. Να τον περιποιηθείς όπως πρέπει. Να ξέρετε τον αγαπάμε και την τέτοια σκέψη. Μας έχει μετρήσει καλά τις νίκες. Χθες καταλάβαμε και την κλεισούρα. Σύντομα θα είμαστε κοντά σας σε μια ελεύθερη Ελλάδα. Σας φιλώ. Κουζήσει. Άντε, μακάρι. Όλα καλά. Πάμε, Ζήση. Πάμε. Θα έβγαινε αληθινή αιτία του Γρηγόρη, αν δεν έρχονταν οι Γερμανοί. Οι Ιταλοί έβλεπαν μία-μία τις πενεμένες τους μεραρχίες να διαλύονται. Οι Έλληνες είπανε για δεύτερη φορά όχι. Τώρα τα πράγματα ήταν δύσκολα. Οι Γερμανοί είχαν αριθμητική υπεροχή, πολεμική πείρα και περισσότερους στρατιώτες. Θα τα καταφέρναμε, παρόλες τις δυσκολίες. Αλλά αυτός ο καταραμένος ο χειμώνας είχε στείλει πολλούς στα νοσοκομεία με κρυοπαρκήματα και εκνοσδιασμούς. Και ύστερα ήρθε η νίκη των Γερμανών. Ήρθε η κατοχή. Πώς ήταν στην κατοχή? Άστα παιδί μου. Σκλαβιά, πείνα, ευτυχία. Ο πόλεμος μοιάζει τα πάντα. Μα τα παλικάρια μας δεν το έβαλαν ποτέ κάτι. Δεν έχασαν ευκαιρία να οργανώσουν αντίσταση έναντι του εχθρού. Δυστυχώς όμως, πληρώνοντας βαριά τη τιμή. Δεν θα ξεχάσω ποτέ τα σκληρά αντίπεινα των Γερμανών απέναντι στον άμαχο πληθυσμό των Καλαβρίτων. Όταν έμαθαν για την εκτέλεση 78 Γερμανών εξωματικών. Ήταν άλλωστε τακτική τους για κάθε νεκρό Γερμανό να σκοτώνουν πολλαπλάσιους Έλληνες άμαχους. Στις 9 Δεκεμβρίου του 1943 έφτασαν στα Καλάβρητα και δημιούργησαν ένα σφιχτικό πλοίο γύρω από την πόλη. Καθησύχασαν τους πολίτες λέγοντας πως ήρθαν μόνο για τους αντάρτες. Τους έπεισαν ακόμα περισσότερο, πυρπολώντας σπίτια ανταρτών και αναζητώντας την τύχη των τραυματιών από τη μάχη της Κερκίνης. Κάποιοι τους εμπιστεύτηκαν. Δυστυχώς, έξαφνα όμως, το πρωί της 13 Δεκεμβρίου, συγκέντρωσαν όλο τον πληθυσμό στην κεντρική πλατεία και οδήγησαν όλους τους άντρες άνω των 13 ετών σε μια ποικιλή τοποθεσία, τη ράχη του Καπί. Εκεί, το μεσημέρι εκδηλήθηκε η τραγωδία, που οδήγησε σχεδόν όλους τους άντρες των Καλαβρίτων στο θάνατο. Εκτέλεσαν γύρω στους 800 ανθρώπους. Μόνο 13 Καλαβριτινοί επέζησαν και αυτοί γιατί είχαν καλυφθεί από τα πτώματα των συμπολιτών τους και περάστηκαν για νεκρούς από τους Γερμανούς. Οι γυναίκες και τα παιδιά τους τι απέφεραν? Τα γυναικόπαιδα δάκρυσαν στο σχολείο. Αυτά ξέφυγαν χάρη στη βοήθεια ενός Αυστριακού στρατιώτη, ο οποίος άφησε την πόρτα ανοιχτή. Όμως, το πλήρωσε με τη ζωή του, εφόσον καταδικάστηκε σε θάνατο και εκτελέστηκε. Το έγκλημα ολοκληρώθηκε με την πώληση όλων σχεδόν των σπιτιών των Καλαβρίτων. Κατά την επιχείρηση, δολοφονήθηκαν 1.101 άτομα, κάηκαν πάνω από 1.000 σπίτια και αποσπάστηκαν εκατομμύρια δραχμές. Εσείς πατέρα συμμετείχατε σε καμία χωριοφθορά εναντίον των Γερμανών? Βέβαια, θυμάμαι τότε που με κίνδυνο της ζωής μας κλέψαμε πυρομαχικά από μια γερμανική βάση και την ανατινάξαμε. Πώς ήσασταν, πατέρα? Μόνο 4, βλέπεις. Αυτές οι δουλειές δεν θέλουν πολύ κόσμο. Ο Ζήσης, που ήταν τυφλός,
Ζήτησε βοήθεια από ένα Γερμανό στρατιώτη να περάσει τον δρόμο. Εγώ και ο Στάθης πηδήξαμε μέσα από ένα παράθυρο. Ένας άλλος μας περίμενε απ' έξω. Δυστυχώς όμως, ένας Γερμανός μας κατάλαβε. Ο Στάθης δεν πρόλαβε να κρυφτεί. Η σφαίρα του Γερμανού τον βρήκε στην καρδιά, το ίδιο και η δική του. Πήρα γρήγορα ό,τι μπορούσα, βγήκα και άναψα το φυτίλι. Όταν βγήκα όμως, ο συνεργάτης μας δεν ήταν έξω. Δυστυχώς, παιδιά, παρέα με τις λαμπρές σελίδες αυτού του τόπου, υπάρχουν και οι μαύρες. Και υπήρχαν πολλοί προδότες στην εποχή μας. Πολλοί που προτίμησαν την βόλεψή τους παρά την ελευθερία της πατρίδας. Δεν βλέπεις, είναι τυφλός. Βλέπω. Ήξερα να μας συγγελάσω. Είστε εδώ και μου βοηθείτε καθόλου. Περίεργος μου φάνηκε ο Ιταλός. Έτρεμε η φωνή του. Και το πρόσωπό του δεν ήταν γνωστό. Βέβαια όλη την ίδια φάτσα έχουν. Σηκωθείτε. Κι ο άλλος. Σήκωρε. Είναι τυφλός, δεν τον βλέπεις. Πώς τον πας να μιλάς έτσι. Ορμό, όπως τόλμησε τούτη η μικρή μα περήφανη πατρίδα να πιώσει στα αρρωστημένα σκελιά. Το ξέρεις ότι μπορώ να σε καθαρίσω. Δεν με νοιάζει η ζωή μου. Την έχω τάξει στην πατρίδα. Το μόνο που με νοιάζει είναι να φύγετε, να μας αφήσετε στην ησυχία μας. Να εκτελεστούν το πρωί, αφότου βασανιστούν όλο το βράδυ. Ούτως ή άλλως δεν μπορούμε να πάρουμε κουβέντα από αυτούς τους Έλληνες. Μπράβο, Γρηγόρη. Το λέει η ψυχή σου. Είσαι παλικάρι. Κι όμως, αδερφέ μου, φοβάμαι. Μα τον Θεό φοβάμαι. Είμαστε πολύ νέοι για να πεθάνουμε. Έτσι είναι ο πόλεμος. Ένα ποτάμι παρασύρει ό,τι και στο πέρασμά του. Δεν έχει λογική τούτο το πράγμα. Τυφλώνει τα μάτια και το νου. Ήρθες να με βασανίσεις. Είμαστε. Σαν φίλος. Φίλος εσύ. Σηκωθείτε. Θυμάστε. Ο Ιταλός! Ο Ιταλός από το μέτωπο! Πάστε. Μας πάρουν είδηση. Να, θα βγει πίσω πρώτα. Πού θα μας πας, τι άλλο θα μου κάνεις. Τίποτα, φίλοι μου. Από μένα έχασες το φως σου κι όμως εσείς πάθησατε ελεύθερο. Τώρα είναι η στιγμή να το ξεπληρώσω. Ακόμα και με τη ζωή μου. Θεέ μου, είσαι παντοδύναμος. Πάμε. Γιατί θα του πίσω πόρτα με τα κλειδιά. Εσύ, αν μείνω εδώ θα με εκτελέσω. Αν θέλετε, υπάρχουμε μαζί σας. Έλα, από εδώ και πέρα, οι τύχες μας είναι κοινές. Πάμε. Φοβερή ιστορία, πατέρα. Νόμιζα πως αυτά γίνονται μόνο στις ταινίες. Τα σενάρια της ζωής, παιδί μου, δεν μπορεί να τα φανταστεί κανένα σεναριογράφος. Και έχει πολλά τέτοια σενάρια ο πόλεμος. Ιδώνω! Αδερφέ μου, Τζιάννη! Φίλε μου, πως το χέρι μου σε ξαναβρίσκω. Επιτέλους ξανασυναντιόμαστε. Ζήση, όσο κακό σου έκανα. Άστα, αδερφέ μου, θα μπορούσε να σου η θέση μου. Κατερίνα, δεν θα ξεχάσω ποτέ πως με βοήθησες. Τα κρυβόμουν μετά την απόδραση. Ένα χρόνο μέχρι την απελευθέρωση με φρόντιζες σαν τη μάνα. Τάξε. Είναι δύσκολο να παραμείνεις άνθρωπος μέσα στη θήκη του πολέμου. Έλα να σου γνωρίσω. Έλα, Τζιάννη, να σου γνωριστώ, παιδιά μου. Από εδώ η κόρη μου η Έλλη Γιάννη, και εδώ ο γιος μου ο Λευτέρης. Γιάννη. Να είστε περήφανοι για τους γονείς σας. Ήταν ήρωες, πάνω απ' όλα άνθρωποι. Από τότε που τελείωσε ο πόλεμος, αλληλογραφήσαμε τακτικά. Χρόνια τώρα περιμέναμε τη στιγμή που θα ξανασπήγαμε. Ο πατέρας μας είπε την ιστορία σας. Είναι μια όμορφη ιστορία. Δεν μπορούσαμε να φανταστούμε πως άνθρωποι από αντίπαλα στρατόπεδα θα μπορούσαν να γίνουν φίλοι μας. Δεν μας χώρισε τίποτα. Είμαστε άνθρωποι σε πόλεμο. Συνήθως οι άνθρωποι, ό,τι χρώμα και να έχουν, σε όποια εθνικότητα και να ζουν, δεν τους αρέσει ο πόλεμος. Θέλουν ειρήνη, να χαρούν τη ζωή τους, την οικογένειά τους. Η δύναμη της εξουσίας είναι που διαφθείρει τους ανθρώπους. Όμως, οι μεγάλοι ηγέτες βρίσκονται μακριά από τα χαρακόμματα, μέσα στα σαλόνια τους, στις ζεστασιές των δικών τους.
Παιδιά, σε αυτόν τον πόλεμο δεν υπάρχουν νικητές. Μόνο οι θυμμένοι. Εγώ πλήρωσα με τα μάτια μου την τρέλα. Άλλοι με τα πόδια τους. Άλλοι με τη ζωή τους. Εμείς, η νέα γενιά, σας υποσχόμαστε πως θα κάνουμε το παν για να χτίσουμε έναν κόσμο ειρηνικό. Που κανείς δεν θα μπορεί να μας κάνει να λουλούμε τον συνάνθρωπό μας ως εχθρό, όποιος και να είναι. Μπράβο, παιδιά μου. Σήμερα γιορτάζει η ειρήνη. Ζήτω η ειρήνη!